Καλησπέρα, είμαι ο Αντώνης και σας καλωσορίζω στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς podcast του Μέσου Μάγειρα. Στο πρώτο επεισόδιο, έχοντας ως αφετηρία την Ελλάδα, μάθαμε για την ιστορία και την παρασκευή του ούζου, του λατρεμένου μας μουσακά, αλλά και του άφθονα σιροπιασμένου με την πλούσια σμυρδαλένια του κρέμα γαλακτομπούρεκου. Στο δεύτερο επεισόδιο πλέον βγαίνουμε εκτός συνόρων. Περνάμε στη γειτονική και γεμάτη γαστρονομική παράδοση Τουρκία. Θα μιλήσουμε για το δροσιστικό και χωνευτικό ποτό Αριάνι ή Αϊράν, το γεμάτο αρώματα λαχματζούν, αλλά και το πολύ ιδιαίτερο και προσωπικά λατρεμένο γλυκό, το καζάντιπι. Πάμε να ξεκινήσουμε όπως κάναμε και στο πρώτο επεισόδιο με ένα ποτό. Στην Τουρκία δεν έχουν αλκοολούχα ποτά, καθώς είναι ένα μουσουλμανικό κράτος, οπότε θα μιλήσουμε αυτή τη φορά για ένα μη αλκοολούχο αλλά λατρεμένο στη χώρα ποτό, το Αριάνι ή Αϊράν. Το Αριάνι είναι ένα αναζωογονητικό και δροσιστικό ποτό που προέρχεται από την περιοχή της Μέσης Ανατολής και έχει βαθιές ρίζες στην τουρκική κουλτούρα. Δεν είναι απλώς ένα αναψυκτικό, αλλά έχει και πολλά ωφέλη για την υγεία μας. Η παρασκευή του Αριάνι είναι πολύ απλή. Βασικά υλικά του Αριάνι ή Αϊράν είναι το γιαούρτι, το νερό και το αλάτι. Παρόλο που η συνταγή μπορεί να φαίνεται απλή, το μυστικό βρίσκεται στη σωστή αναλογία των συστατικών και στην καλή ανάμειξή τους. Όλα τα υλικά αναμειγνύονται καλά και έτσι δημιουργείται ένα απαλό και αφράτο ποτό. Το γιαούρτι που περιέχει είναι πλούσιο σε πρωτεΐνες, ασβέστιο, βιταμίνες και προβιωτικά. Βοηθά στην πέψη, στη διατήρηση της υγείας του εντέρου και στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Επίσης, λόγω του υψηλού περιεχομένου του σε νερό, το Αριάνι μας διατηρεί ενυδατωμένους και αναζωογονημένους, ιδανικό για τις ζεστές καλοκαιρινές ημέρες. Αφού δροσιστήκαμε με το Αριάνι, ας περάσουμε στο κυρίως πιάτο, το λαχματζούν. Το λαχματζούν ή στα αραβικά λάχμα μπιατζίν, που σημαίνει κρέας με ανοιγμένη ζύμη, είναι ένα από τα πιο αγαπημένα και γνωστά πιάτα της τουρκικής κουζίνας από το 1960, αλλά πρωτοειδοποιήθηκε τον 17ο αιώνα στην Δαμασκό και από εκεί διαδόθηκε σε όλη την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Άλλες αναφορές λένε πως το πιάτο αρχικά καταναλωνόταν από Άραβες αίγιδες στην έρημο, οι οποίοι δεν μπορούσαν να πάρουν φρέσκα τρόφιμα μαζί τους, ενώ υπάρχουν και αναφορές που εντοπίζεται χιλιάδες χρόνια πριν, καθώς μια αρχική του μορφή μαγειρευόταν από τους Βαβυλώνιους πριν 5.000 χρόνια. Η ζύμη είναι στρογγυλή και λεπτή. Καλύπτεται από μια λεπτή στρώση κιμά από μοσχάρι ή αρνί, καθώς και ψιλοκομμένα λαχανικά και μυρωδικά, όπως κρεμμύδια, ντομάτες και μαϊντανό. Φυσικά προστίθονται άφθονα μπαχαρικά, όπως το πιπέρι καγιέν, η πάπρικα, το κίμινο και η κανέλα, προσδίδοντας έντονα ανατολίτικα αρώματα. Το πιάτο ψήνεται μέχρι να αποκτήσει την επιθυμητή υφή και γεύση. Συχνά συνοδεύεται από λεμόνι, πιπεριές και πικάντικες σως. Το λαχματζούν είναι ένα από τα πιο δημοφιλή φαγητά της Τουρκίας και συνήθως το βρίσκεται σε πιτσαρίες, καταστήματα γρήγορου φαγητού ή ακόμα και σε παζάρια και υπαίθριες αγορές. Μοιάζει κάπως σαν τον δικό μας σουβλάκι δηλαδή, που μπορούμε να το βρούμε λίγο πολύ παντού. Είναι δημοφιλές πιάτο στην Αρμενία, μάλιστα οι Αρμένοι διεκδικούν την προέλευση του πιάτου, τον Λίβανο, τη Συρία, την Τουρκία όπως προείπαμε, αλλά και σε όλο τον κόσμο πλέον, ειδικά όπου υπάρχουν τουρκικές και αρμένικες κοινότητες. Αφού φάγαμε το λαχματζούν μας, πίνοντας και το δροσιστικό Αριάνι, ώρα και το γλυκό. Η Τουρκία έχει μια τεράστια και μακρά παράδοση στα γλυκά, όπως όλοι ξέρουμε. Επέλεξα όμως να μιλήσω για ένα δικό μου αγαπημένο και ίσως όχι τόσο όσο θα έπρεπε γνωστό γλυκό, το καζάντιπι. Το καζάντιπι είναι ένα παράξενο γλυκό, αλλά για να μιλήσουμε γι' αυτό πρέπει πρώτα να μιλήσουμε για το ταβούκ γιοξού από όπου προέρχεται. Ταβούκ γιοξού σημαίνει κοτόπουλο στήθος. Θα μου πεις τι σχέση έχει αυτό με γλυκό? Έχει, γιατί παραδόξως ένα από τα βασικά του συστατικά είναι το στήθος κοτόπουλο. Είναι λοιπόν μια λευκή κρέμα από γάλα, συχνά βουβαλίσιο για πιο πλούσια γεύση, ριζάλευρο, νησεστέ ή corn flour. Στήθος κοτόπουλο που έχει βράσει για πάρα πολλή ώρα μέχρι να διαλυθεί τελείως για να μπορεί να ματιθεί σε πολύ λεπτές ίνες για να το καταλαβαίνεις τόσο όσο, και βανίλια, ροδόνερο ή μαστίχα για να αποκτήσει πλούσιο πολύτικο άρωμα. Όλο το μείγμα βράζει σε μια κατσαρόλα μέχρι να πήξει όσο πρέπει. Μεταφέρεται σε μεγάλα ταψιά και μένει εκεί μέχρι να κρυώσει καλά και να μπορεί να μεριδοποιηθεί σε κομμάτια με τη χρήση σπάτουλας. Η τελική του μορφή θυμίζει λίγο την υφή του ριζόγαλου ή μιας πικτής κρέμας γαλακτομπούρεκου. Στέκεται αρκετά καλά δηλαδή, σαν κομμάτι, χωρίς να διαλυθεί. Αλλά δεν είναι και σαν κρέμα καραμελέ. Είναι απόλυτα μαστιχωτό και πλούσιο σε γεύση. Φυσικά πασπαλίζεται με άφθονη κανέλα. Το καζάντιπι λοιπόν
είναι ακριβώς ένα ταβούκιο ξού αλλά με καμένο πάτο. Από εκεί περίπου πήρε και το όνομά του το γλυκό, καθώς καζάν-ντιπί σημαίνει ο πάτος του καζανιού. Φημολογείται πως κάποιος ζαχαροπλάστης άφησε ένα καζάνι με ταβούκιο ξού στη φωτιά παραπάνω από όσο έπρεπε, με αποτέλεσμα να καεί και να καραμελώσει ο πάτος του γλυκού. Αντί να το πετάξει όμως, είπε να το δοκιμάσει και τελικά κατέληξε σε αυτό το υπέροχο καραμελωμένο αποτέλεσμα, το καζάν-ντιπί. Ένα ουσιαστικά ακόμα πιο πλούσιο σε υφή, άρωμα και γεύση ταβούκιο ξού. Η ιστορία του ταβούκιο ξού ξεκινάει από πολύ παλιά, με τις πρώτες επίσημες αναφορές να μας έρχονται από το ιστορικό παλάτι Τοπκαπί της Κωνσταντινούπολης, όπου σερβιριζόταν στους Σουλτάνους επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Φημολογείται όμως ότι η συνταγή ήταν γνωστή από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ακόμα, καθώς λέγεται πως εντοπίζεται σε ένα βιβλίο συνταγών ονόματι Απίκιους, ένα συνταγολόγιο ρωμαϊκών συνταγών. Η συνταγή πέρασε με τη σειρά της στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και από εκεί διαδόθηκε και συνέχισε να παρασκευάζεται μέχρι την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Παρόμοιες συνταγές συναντάμε από τον 10ο αιώνα και στην αραβική κουζίνα, με τη σύνδεση των παρασκευών αυτών με το σημερινό καζάν-ντιπί να είναι η επικρατέστερη, καθώς όπως προείπαμε δεν υπάρχουν επαρκή στοιχεία να συνδέουν τη συνταγή που λέγεται ότι υπήρχε στο Απίκιους με την παρασκευή που συναντήσαμε ιστορικά στο παλάτι Τοπκαπί. Φτάσαμε στο τέλος του δεύτερου επεισοδίου της σειράς podcast του Μέσου Μάγειρα. Σε αυτό το γαστρονομικό ταξίδι πήγαμε στην Τουρκία. Μιλήσαμε για το δροσιστικό αριάνι, το πληθωρικό λαχματζούν και το ιδιαίτερο και γεμάτο αρώματα καζάν-ντιπί. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας άνοιξε την όρεξη. Ήμουν ο Αντώνης και εύχομαι να έχετε πάντα υπέροχες γαστρονομικές στιγμές και αναμνήσεις.